Η πίστη των Ραγιάδων για το ποθούμενο. Ιδιαίτερα θα ήθελα να θυμηθούμε το έργο και την προσφορά των Μακεδόνων ηρώων, που ήταν πολλοί. Η συμμετοχή της Μακεδονίας στην οργάνωση και εξέλιξη της Επανάστασης του 1921 είναι τεράστια. Αξίζει λοιπόν να τη γνωρίζουμε. Όταν έπεσε η πόλη, οι Μακεδόνες όχι μόνο διατήρησαν την πίστη τους, αλλά διατήρησαν και τα όπλα τους στα άγρια βουνά. Έτσι, ταυτόχρονα σχεδόν με την ολοκλήρωση της κατάκτησης το 1458, 5 μόλις χρόνια μετά την πτώση της Κωνσταντινούπολης, τα παλικάρια το μεράκι. Κι όποιος το βράζει στο βαρέλι, ήλιε μου πιες και μη σε μέλι. Όσα κι αν πω και ό,τι κι αν δείτε, να μην μου παραξενευτείτε. Όσα χωράνε στην αλήθεια, δεν τα βαστάν τα παραμύθια. Ξαρκισμένος να είναι. Είχε και για τα γάνη, λωμένο στη μέση. Αυτό το τρισκατάρατο. Ήτανε, λέει, ο Καραϊσκάκης. Έπαιζε κοιλιά στο παραδείσι Καραϊσκάκη. Γι' αυτό δεν τον είδες τον ύπνο σου. Μωρές, μίλαγα μαζί του, κουβέντιαζα. Πώς να σου το πω. Θα σου ανέβγαινα εγώ, η θέρη μου στο μυαλό. Δεν είναι η μέρα μου σήμερα. Αύριο θα με πιάσει. Τότε, έπαθες βάλει στα μαχιά από το πολύ φαΐ. Ναι, από τα φύλλα, τα κουκιά που έφαγαμε με ψες. Με δίχως ψωμί και δίχως λάδι. Δεν λες πάλι καλά που τα είχαμε και αυτά. Και δεν μου λες, τι σου ομολόγω για αυτός ο πρωτοκλέφτης. Του είπες και το τραγούδι του. Καραϊσκάκη μαθηγή και πρωτοκαπετάνιε. Είναι το τραγούδι το ρημασμένο, σαν και εμάς. Πολλά ξέρεις, γυναίκα, αλλά νου σου δεν πάει σε αυτά που λέγαμε εγώ με τον Καραϊσκάκη. Τι θα λέγατε, άρες μάρες κουχουνάρες. Ξέρεις, μωρέ, τα όνειρα. Ξύλα, κούτσουρα, δαδιά καμένα. Δεν πιστεύεις τα όνειρα εσύ. Πως όποιος πεινάει, ονειρεύεται καρβέλια. Είναι στον ύπνο σου που στα νελά, ετοιμάσου να πεθάνεις. Δάκωσε τη γλώσσα σου, μωρή γυναίκα. Αυτό φανερώνει το όνειρο. Τώρα άλλο το πεις εσύ. Και τα γόνατα μου κόπηκαν, αλλά και δεν μ' αρέσει να πεθαίνω. Πεθαίνουμε λίγο-λίγο, μη στεναχωριέσαι. Λιώνουμε στα πόδια μας. 2 κάδες λαδάκι βγάζει το χωραφάκι μας και τη μία την παίρνουν οι Τούρκοι και την άλλη κοτσαμπάσοι μας. Τι θέλουμε τέτοια ζωή. Έτσι για να είμαστε στο μέτρο. Αυτά μου έλεγε ο Καραϊσκάκης. Άσε με τον Καραϊσκάκη, την Καραϊσκάκηνα μαζί. Πυρπίλα, μη φεύγεις. Άσε με να σου πω. Ο Καραϊσκάκης μου είπε να μην καθόμαστε με τα χέρια σταυρωμένα.
Τότε, τι κάθεσαι και με τον Καραϊσκάκη. Είσαι μάνα και εσύ και πρέπει να ξέρεις. Σαν τι να ξέρω. Ότι η σωτηρία μας είναι στο βουνό, τους κλέφτες και τους αμαρτωλούς. Ο Καραϊσκάκης το είπε και αυτό. Αυτός, ναι. Στους κλέφτες, παράθεμά τους. Γιατί τους κακομελετάς, τι ζημιά πάθαμε από αυτούς. Μου πήραν την πελώνα και δεν μου την έδωσαν πίσω. Την ήθελαν για να ραφτούν καημένοι. Να ραφτούν, μα τι μας λένε. Να καθίσεις τα αυγά σου, λέω όποια. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος για μας γυναίκα. Μονάχα το βουνό, τον Καριοφίλι και τον Γιαταγάνι. Να μην καθόμαστε με τα χέρια σταυρωμένα. Αυτά μου είπε ο Καραϊσκάκης και με σκούτισε. Ξύπνα ραγιά, ξύπνα ραγιά! Σταμάτα βρε Γιώργη, που πας με τρελές. Ξύπνα ραγιά! Του φόβου αισθάνονται. Όσοι το χάρτιο χέρι βαρύ, του φόβου αισθάνονται. Ζυγοντουλία σας έκουση. Ζυγοντουλία σας έκουση. Θέλει αρετικετών με ελευθερία. Θέλει αρετικετών με ελευθερία. Θέλει αρετικετών με ελευθερία. Δεν προσκυνώ τους άρχοντες και τους κοτσαμπάσιδες. Μόνο καρτερώ την άνοιξη να αυτόν τα χελιδόνια. Να πάρω δίπλα τα βουνά με τους καπεταναίους. Το πλήθυνο χάνει της χαπιάς. 132 τριομέτροι, κλείνοντας αυτό, χορεύοντας και τραγουδώντας, σαν να πήγαιναν σε γλέτη. Κάτω στου φάτου τα χωριά και στα 5 φυλαέκια. Πάτε βρε να πιούμε αδέρφια. Εκείνοι οι κλέφτες οι πολλοί, ούλοι τιμένοι στο φλωρί. Κάθονται και τρώνε και πίνουν και την άρτα φοβερίζουν. Στέκει της αθλίας Τριπολιτσάς, τώρα τρόμο στροφελέκι να της ρίψεις πεθυμάς. Για αέρα του φελάβου, να πας στα χαιρετίσματα του δράμα λιτιμάνα, τις ρούμελης οι μπέιδες, του δράμα οι αγάδες, στο δερβενάκι κοίτονται, στο χώμα ξαπλωμένοι. Στρώμα έχουνε τη μαύρη γη, προσκέφαλο λιθάρια και για πανοσκεπάσματα του φεγγαριού τη λάμψη. Και ένα πουλάκι πέρασε και το συχνοροτάνε. Πουλί πως πάει ο πόλεμος, το κλέφτικο του φέκι. Μπροστά πάει ο Νικηταράς, πίσω ο Κολοκοτρώνης και παραπίσω οι Έλληνες με το σπαθιά στα χέρια. Η Βορειά στον ψαρόντινο λόμαυριλάκι, περπατώντας η δόξα μονάρχη, μελετά τα λαμπρά βαλικάρια και στην κόμη σε φάνη φορεί, γενναμένο από λίγα χορτάρια που είχαν μείνει στην έρημη γη. Στο Μεσολόγγι είχε κατοίκουσε ένα φράχτη, πολιορκημένο από όλες τις δυνάμεις της Τουρκίας και της Αιγύπτου. Γράφεται αθάνατο έπος, ηρωισμού και ελευθεριάς. Ο Απρίλης με τον έρωτα χορεύουν και γελούνε. Και ο Σάντια βγαίνουν και καρποί, το σάρματα σε κλειούνε. Μάγεμα η φύση, κι όνειρο στην ομορφιά και χάρη. Η μαύρη πέτρα ολόχρηση και το ξερό χορτάρι. Με 1000 βρύσες χύνεται, με 1000 γλώσσες χραίνει. Όποιος πεθαίνει σήμερα, 1000 φορές πεθαίνει.
είναι έτοιμα στην άσποντη πλημμύρα των αρμάτων, δρόμο να σχίσουν τα σπαθιά και ελεύθεροι να μείνουν. Εκείθε με τους αδερφούς, εδώθε με το χάρο. Άμα θα έρθει, πες το να ετοιμάσει τη βαλίτσα που θα πάει στη μάνα του. Έτσι να το πεις. Με τους μεγάλους συμμάχους, που μόνο καλό έχουμε δει από δάχτυλα. Κακώς μιλάς για αυτούς. Κασίλα μου, για να μην σου πονεί για τους κοτσαμπάσιδες. Και γι' αυτούς έχεις να πεις Μαρικό. Πες μας, μωρή Μαρικό, δεν ήταν καλοί κοτσαμπάσιδες? Είστε με τα καλά σας, ρε. Τρελαθήκατε. Ξεχάσατε κιόλας πως αυτοί ήταν χειρότεροι από τους μπέιδες. Ξεχάσατε ότι τους έπιασε τρόμος όταν ο λαός επαναστάτησε. Τρόμαξαν ότι ο επαναστατημένος λαός θα τους στέριζε. Έγιναν κόλος και βρακοί με τις μεγάλες μας δυνάμεις για να τη γλιτώσουν. Μωρή Μαρικό, μου φαίνεται πως τα έχασες. Έχεις τρελαθεί τελείως, μου φαίνεται. Κοτσαμπάσιδες, μας μισούν οι ραγιάδες, γιατί έχουν παράδες και γεννήματα και σηκώνουν παϊράκι για να πάνε χεράκι στα δικά μας χτήματα. Λύνουμε κι εμείς τότε τα μπουκιά μας παλευτείς και τους κράσουμε. Βρε μπουμπούνες, βρε καγόλια, αγοράζονται τα βόλια δικοσόβολα. Πάρτε άσπρα, πάρτε φρόσια, για να γεμίσετε κάμποσα μαρουτόβολα. Και έτσι οι αματολίκοι κλέφτες αντί να μας κάνουν φέτες, μας κηρύσουν ευεργέτες. Τα παλιά βασανά της Ελλάδας πέρασαν. Ήρθαν καποδίστριες. Α, ωραία. Πάρε καποδίστριες. Τώρα περιμένουμε τον Όθωνα. Α, τον Όθωνα. Όθωνες και Αμαλία, Μόνο Όθωνας, η Αμαλία φαίνεται μόνος. Έτσι, μπράβο. Να έχουμε κι εμείς ένα δικό μας δραστήρια. Να μην περιμένουμε όλο από τους ξένους. Γιατί άμα δεν έχεις νύχια να ξυστείς, καλά δεν λέω. Σοφά. Μόνο που κι αυτόν οι ξένοι μας το διαλέξανε. Ας να διαλέγουν οι ξένοι. Ξέρουν αυτοί, έχουν πείρα οι άνθρωποι. Σωστό. Ακούτε τίποτα? Κάτι ακούω. Ναι, κι εγώ κάτι ακούω. Πόπο ο κόσμος παίρνει για την υποδοχή. Κοίτα. Είναι όλοι καθισμένοι από χαρά. Αφού και εμένα, έτσι μου έρχεται να αρχίσω να κλαίω την συγκίνηση. Πάμε. Γύρισε να ανοίξεις τις πόρτες τις μεγάλες που κλείσανε μια νύχτα, βρε, που κλείσανε μια νύχτα. Εσύ. Εσένα μιλάω. Από εδώ γύρω. Θα μου κάνεις μια χάρη. Κοφάλα λες σε βρεκακόμυρο. Τότε γιατί δεν αποκρίνεσαι? Μιλάς. Εγώ μιλώ. Εσύ τι έχεις και δεν μιλάς? Μπορείς. Τώρα μπορώ. Άλλοτε δεν μπορούσα. Μα είσαι... Δίκιο έχεις. Δεν μοιάζω και πολύ έτσι που με καταντήσανε. Αλλά αν με καλοπροσέξεις, εγώ είμαι. Ο γέρο Κολοκοτρώνης. Το λοιπόν, θα μου κάνεις μια χάρη? Τι χάρη? Θα μου ξύσεις λίγο την πλάτη. Έχω μια φαγούρα που με έχει αλαγιάσει. Την πλάτη. Ναι, μπράβο. Έτσι που μου βάλε τα χέρια αυτός ο μαγκούφης, ούτε να ξυστώ δεν μπορώ. Εδώ. Ναι. Εκεί μου να έχεις. Τι κάνει? Ξύσε και δεξιά μια στάλα. Έτσι. Και αριστερά λιγάκι. Έτσι, μπράβο. Κάνει. Άιντε. Ευχαριστώ και άμα περνάς από εδώ, να με θυμάσαι. Μιλάει. Ποιος μιλάει? Δεν με πιστεύω.